Όλοι. Καλησπέρα. Και πάλι. Είμαστε και πάλι εδώ. Μου λείπω αυτό το νημάκι. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Φωναχούλη σήμερα. Ευχαριστώ μου βοήθεια. Πολύ. Απαντού. Λοιπόν. Μία ακόμη πέμπτη εδώ είμαστε κοντά σας. Σας κρατάμε συντροφιά. Αυτή την εκπομπή. Ήρθε η ώρα. Λοιπόν, σήμερα έχουμε ένα παιχνιδάκι που λέγεται Befriended Cares. Δεν νομίζω ότι θα πάνε πολύ καλά αυτά. Δεν νομίζω ότι θα πάει καθόλου καλά. Να δώσουμε την εικόνα εδώ. Wow, άρχοντας. Και ο Θεός μαζί μας. Έχουμε και backstage. Έχω φέρει back κάποια βοήθεια γιατί είσαι λίγο δεν βοηθά πάντα την κατάσταση, οπότε πρέπει να κάνω και εγώ γιατί είναι αυτό. Ωραία μάγκα, θέλω να το κλείσω από τώρα. Δεν θέλω. Ήδη δεν περνάω καλά. Τέλεια, θα πάει αυτό. Τέλος πάντων. Ένα ινδικό παιχνίδι, έτσι ξέρετε τα ινδικά είναι πέος. Απλά. Πολύ δυνατά είναι η μουσική λίγο. It's finally here, psychology student, you made the decision to start seeking your first professional job during the summer break. Coming across a job ad with the title I'm having trouble communicating with my daughter. She hasn't been herself lately as we live quite far from any major cities. I'd like to invite someone to spend the summer time. Δεν το προλαβαίνω. Πού πας μωρέ, πού πας μωρέ. Κακομοίρη κι εσύ. Συζητήβεται η χάλια, ακόμη και για μένα. Συζητήβεται λέω χάλια, ακόμη και για μένα. Λοιπόν, μισό να κάνουμε το sensitivity, παιδιά. Στα controls, sensitivity. Παράξενο είναι. Ωραία φίλε, τι έχουμε να τραβήξουμε εδώ πέρα. Ο γάτος. Πού πας φίλε. Φακό δεν έχω Δεν μπαίνει. Αυτό ήταν, φεύγουμε. Εύκολο. Όπα. Εγώ είμαι. Τέλεια. Πάλι ο γάτος. Το γάτο ακολουθώ, Ουε. Πω. Ούτε από εδώ. Δεν θα παίξουμε σήμερα. Ο γάτος που πήγε τώρα. Φίλε. Φίλε. Μη με αφήνεις μόνο μου. Ωραία μάγκα, τι κάνει. Ρε, ακούγονται ψήθυροι εδώ, ρε. Τι έγινε?
Γαμώ, το sensitivity είναι παράξενο. Πώς μπαίνουμε σπίτι τώρα? Κάπου άκουσα το γάτο. Πού πήγε ο γάτος? Τώρα δεν ξέρω τι είναι χειρότερο, να μπω μέσα να κάτσω έξω από το σπίτι. Θα πω ό,τι και να πω. Ωραία μάγκα. Άνοιξε την πόρτα, μέσα θέλω. Μπήκα. Hello, is anyone home? Α, μπήκα. Ωραία φίλε, παράξενο σπίτι είναι αυτό. Το πιε. Γαλατάκι μπρο, φίλος μου είναι. Θα φάει και σνίκερ. Τι είναι αυτό? Α, είναι μπάρα Δημητριακών. Αχα, ωραίος. Delay, hi, thank you for taking on this role and assisting my daughter Mia. I've stepped out briefly, but will return soon. Please feel at easy and take the time to... δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Yourself with Mia. In one of the drawers in your upstairs bedroom, you'll find a document that requires your signature. It's a formality necessary for securing a partial refund to cover therapy expenses. Kindly sign it, if you will. Δεν βλέπω καλά, έχω ξεχάσει τα αγγλικά μου, δεν ξέρω τι γίνεται. Α, βγάζω objectives. Οκ, καλύτερα έτσι. Άρα πάμε πάνω να βρούμε το document. Θα φάμε τίποτα? Το αλάνι έχει κι άλλα. Το πιε. Αλλά μπορώ να κάτσω όλη μέρα εδώ. Τώρα και αυγολάκια. Έλα. Δεν το παίρνει, μόνο γάλα παίρνει. Όχι, άστο μετά, ξανάρθω. Ω, φως, παντού. Η πόρτα? Δεν μπήκα από εδώ. Κλείσε την πόρτα. Δεν έχει φως εδώ? Εδώ είναι. Ω! Τι ακούστηκε έτσι? Ναι μωρέ, πάμε πάνω, μας έπρεξες με το note. Μία, are you here? Hey! Τι είναι αυτό? Ο γάτος! Hey! Ανακοπή! You met the true owner of this house. Το γάτο. Αλάνιμο. Γρυλίζει κιόλας. Αυτό θέλει, όχι. Whispers are coming from the woods. We tried with Jake to find their source, but without success. Θα το πήρε αυτό. Όπα, κωδικός. Τέλεια. Γιατί κωδική ρε παιδιά? Με κλειδί αυτό. Μαλάκα, πώς ανοίγει έτσι τα δωμάτια ρε φίλε? Αμαν. Παιδιά, το τρέλερ. Εδώ θα ξέρετε, μετά θα έχουμε πρόβλημα. Παιδιά. Δεν θέλω. Τι? Άστε. Undersigned, I affirm my willingness to aid Mia.
It challenges pose no difficulty to me. I am equipped to manage them and assume responsibility. It returns for this surface. I am to receive compensation. Αυτό ήθελε με την υπογραφή. Perhaps it's reasonably. Τι έγινε? Δεν μ' αρέσει. Ο δικός άλλος. Να φύγω από αυτό το δωμάτιο. Ω! Μαλάκα, τι λες! Ρε! Πελάκα, κάτι είναι στην τουλάπα, κάτι είναι στην τουλάπα, έτσι, να ξέρεις. Κάτι είναι στην τουλάπα, παιδιά. Μπάνιο. Κλειδί. Τυχαία το πήρα, να ξέρεις. Τυχαία το πήρα. Μπορεί να είναι από εδώ. Hey! Ναι. Αμάν. Βουντού. Έχει κι άλλο πάνω. Πού βλέπω τα objectives? Δεν τα βλέπω. Δεν έχει τώρα. Πού πάει? Γιατί δεν έχει φως, ρε παιδιά? Να το. Κι άλλο γράμμα. Someone was outside. They appear outside the window, but every time we go out with Jack, we can't find anyone. Δεν τα λες καλά, φίλε. Όπα, μπελάκια. Πέρτα, ρε, τα θέλω μαζί. Βαρέω. Όχι. Καμία προστασία. Τι ακούγεται έτσι, ρε γάμα? Βαλακιά μου. Κλειδωμένα. Εδώ. Και τώρα? Τι κάνουμε τώρα? Όπα. Αμάν. Παιδιά, τα πράγματα. Όπα. 4 και 9. Το πρώτο 4, το τελευταίο 9. Μας βλέπετε τα δύο μεσαία. Για τον κωδικό. Τώρα. Πάλι κάτω. Δεν θέλω. Πού είναι ο γάτος? Ψαλήθηκε, αυτό κάνει. Παίρνεις τίποτα. Όπα, πόσα έχει, ρε φίλε? Recently we've learned a lot what happened in this area in the Middle Ages. We believe that it's somehow connected to what's happening to Mia. We're still doing more research. Και αυτό το πήρε. Δεν δω τίποτα. Πως κάπου πρέπει να βρούμε τα άλλα νούμερα. Μπορεί να είναι τώρα. Είχα έρθει εδώ. Τι γίνεται τώρα? Το είδαμε αυτό.
Ανοίγουν κι άλλα εδώ πράγματα τώρα. Οπ. Α, έχει και φαγετούλι εδώ. Έχει κι άλλες να τρώει μπαρίτσες το παιδί. Ας πω κάπως. Ω, κι άλλο στοιχείο, κι άλλο νούμερο. 1. Άρα είναι 4 κάτι. Για μισό λεπτό ρε παιδιά. 4 κάτι 1 9. Άρα άλλα 2 μας λείπονται. Κάπως νιώθω λίγο παράξενο, θέλω λίγο να πιω λίγο γάλα. Έτσι. Καλύτερα λίγο τώρα. Πρέπει να βρούμε τα άλλα στοιχεία, παιδιά, τα άλλα νούμερα. Όπα! It's quite cold outside and better light the fireplace. Μη μου πεις. Φίλε μου. Είμαστε εντάξει, έχεις κάνει μια τσέκ λίγο την περιοχή. Τι είναι αγόρι μου. Θα πας να φέρεις λίγο ξύλο έξω. Ναι, έτσι, μπράβο, ναι. Ρε! Το άκουσες αυτό, έτσι. Κι εγώ πρέπει να βγω να βάλω ξύλο τώρα. Δεν γίνεται να έχει μέσα στο σπίτι κάπου καβάτζα. Αποκλείεται δηλαδή. Τι ρε γάμο το κέρατό μου για παιχνίδι. Πώς θα φτιάχνεις τις αηδίες εδώ. Θα δω από τα παράθυρα που έχει κοντά. Και να βγω. Μάγκα, τι έγινε. Πήγαινε να δεις. Πήγαινε να δεις. Πήγαινε μία ρε. Γάμο το κέρατο. Χτύπησε η πόρτα ρε Μάκης, τι κάνουμε τώρα. Κάνουμε θέλει να γίνει και απότομα μαλάκας ρε. Δεν θέλει να μείνω από καρδιά σήμερα, δεν είναι, δεν. Ποιος χτύπησε Είναι κανείς εδώ. Γιατί δεν έχω ένα φακό. Πού πάει για ξύλα τώρα αυτός. Φιλέ. Παιδιά. Θα πάω από αλλού. Από εδώ. Μην ανοίξεις έτσι την πόρτα ρε μαλάκα. Παιδιά. Ξύλα. Εγώ είμαι μάλλον. Γάτο. Έλα εδώ ρε φίλε. Πού έχει ξύλα γαμό. Παιδιά δεν είναι να μένεις. Έξω. Μαλάκα! Ω μάγκα! Άλλος εδώ τι φταίνει. Δεν θα το σχολιάσω τώρα φιλαράκι. Παιδιά. Πού πάμε για ξύλα. Τι λέει ρε. Θα βγάλω να παίξω Pokemon. Ρε το άλλο τι έλεγε απ' έξω. Πού θα βρούμε ξύλα. Τι είναι αυτό. Μαλάκα δεν ήταν πριν αυτό εδώ. Μαλάκα. Μούδιας ολόκληρες
κάνει? Βγάλ' το ρε μαλάκα, τι είναι αυτό? Όπου μου έχουν κοπεί τα πόδια, Δεν είμαι καλά. Κάτι έχει πει μέσα στο σπίτι. Κάνε έτσι κι εσύ, δεν μιλάς ρε μαλάκα. Κάθεσαι και γλύφεσαι. Παιδιά, τι είναι αυτό έξω, εδώ μέσα, στο σπίτι? Πού θα βρω ξύλα? Ω! Πάλι βαράνε ρε! Παιδιά, σας ορκίζομαι, δεν. Είμαι μόνος μου, δεν είναι κανείς εδώ. Ω! Πάλι ανοίξα απότομα ρε μαλάκα ο άλλος. Παιδιά! Πρέπει να πάω για ξύλα. Αυτό το πράγμα εδώ δεν μ' αρέσει, παιδιά, δεν μ' αρέσει. Ρώτα δυνατά αν είναι κανείς εκεί. Είσαι χαζός! Με έχεις αφήσει μόνο μου! Πού έχει ξύλα τώρα που θέλει για το τζάκι αυτό? Πού εδώ είναι? Πες το. Κάτι είναι εδώ, Δεν μπορώ. Αυτό είναι ακόμα εδώ, ρε. Μου διάσα. Πού είναι, πες το. Πες μου. Πού είναι το barbecue? Έξω. Πού έξω? Απ' την πόρτα εδώ ή το τέτοιο, από εδώ? Νομίζω από εδώ. Αυτό είναι το barbecue? Ναι, βγες. Τι είναι, δεν άκουσα τι έκανε πριν? Πού? Εδώ? Θες να κατέβεις? Δεν θέλω. Πού είναι, γρήγορα πες μου. Δεν είναι αυτό το barbecue. Δεν είναι αυτό? Τον ήπιαμε. Αυτό. Πού? Αυτά? Πάρτα. Παιδιά! Τι! Απ' έξω κλείστηκα! Κλείστο γρήγορα! Μαλάκες! Αυτό! Έφυγε ο γάτος από αυτό τώρα! Πού είναι ο γάτος? Ουε! Μαλάκες, τι γίνεται εδώ μέσα τώρα ρε φίλε? Καλή φωτογραφία. Πώς ανάβει εδώ? Εδώ είναι. Μπράβο. Έφυγε. Παιδιά, κάτι είναι μέσα στο σπίτι, Τον ήπιαμε, να ξέρεις. Δεν ανάβουν αυτά. Κάτι είναι. Ωραία. Put collected wood into fireplace and start the fire. Το κάναμε αυτό. Οκ, όλα. Ένα τα θέλει. Και τώρα? Ακούγονται πράγματα εδώ, ακούγονται εδώ. Γάμισε τα όλα τώρα. Πού είναι ο γάτος? Δεν είμαι καλά, θα πιω λίγο γάλα. Δεν είμαι καλά, έλα. Πιάσε λίγο, δεν είναι. Κάπως νιώθω λίγο... Κάτι να βάλω στο στόμα. Καλύτερα. Μας λείπονται άλλα 2 νούμερα. Έχουμε το 4 που είναι το πρώτο.
2-3 κενό, 1 και 9. Όπου πάει και η μουσική. Πάει και η μουσική εδώ, ακόμα πράγματα τώρα. Βγάλε μου να κάνω κάποια δουλειά ρε φίλε. Τι? Α, το παράθυρα επίσης, και εγώ με ανοίγει αυτό σιρτάρι. Τι κάνω, πάμε πάλι πάνω. Όπα. Strange to look like someone is by my car. Πού είναι τα αμάξι? Και το βλέπω εδώ. Μαλάκης δεν έχει καθόλου ήχο τώρα. Someone is by my car πάλι. Πού είναι ρε φίλε? Μαλάκα πρέπει να θα με κάνει να βγω έξω. Τον ήπιαμε παιδιά. Τον ήπιαμε. Τα μάξι δεν φαίνεται από εδώ. Ούτε από εδώ. Στην είσοδο πρέπει να πάμε μπροστά. Μπροστά. Όχι ρε παιδιά. Να το αμάξι. Κάποιος λέει είναι στο αμάξι. Δεν βλέπω κανέναν. Να ξέρεις. Someone is in my car. Ω, κάποιος είναι μέσα όντως. Και εγώ πρέπει να πάω εκεί. Δεν θα πάει καλά αυτό. Τρέχω. Έφυγε. Εγώ τι κάνω, κυνηγάω? Ακούω φωνές, ακούω φωνές. From the forest. Έχεις μέσα τα φώτα όλα. Ω! Ένα λάφι είναι έξω από το εδώ ρε, στο παράθυρο. Τάραντος. Το βλέπεις? Γιατί έτσι, τι έγινε? Ο γάτος είναι εδώ. Και κοιτάει προς τα δω. Κι άλλος είναι. Πόσα είναι? Κι άλλο είναι εδώ. Κάποιος πέρασε από την μπαλκονόπορτα. Όχι, όχι παιδιά, και ο γάτος κάνει γρατσονάει την πόρτα. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Τι πρέπει να κάνω? Η Τάρα δεν είναι γύρω από το σπίτι. Δεν ξέρω, ένα παράξενο πλάσμα, δεν ξέρω. Ωρε μάγκα μου! Ω! Τι ήταν αυτό? Κάποιος μπήκε μέσα. Ο γάτος κοιτάει. Ο γάτος γιατί είναι εδώ? Θέλει να πάω πάνω. Μαλάκα, τι κάνει? Ωι! Πάλι πόρτα. Όπα! Όπα! Ωι! Ανοίγουν όλα ρε μαλάκα, τι κάνει? Πόρτες χτυπάνε κάτω, τι είναι αυτό? Φύγε από εδώ!
Τι δωμάτιο είναι αυτό? Ω! Με κλείδωσε. Έχουμε κι άλλο νούμερο 5. Γάτε, γιατί πας στο παράθυρο? Γράμμα. I don't know what to do anymore. The curse cannot be lifted. My Mia only sometimes remembers who she really is. Δεν μπορώ ρε πούστη μου. Δεν μπορώ να παίξω Τι κάνεις εσύ εδώ? Hi, my name is Mia. Although my mom calls me Cursed Mia. What? Ever since it happened. I'm glad you got rid of the car and decided to stay with me. I'm so happy that you're here. This is not my cat. Τι γίνεται, παιδιά? Ωραία φίλε, τι κάνουμε? Μία? Τι εννοείς? Γιατί είσαι Γιατί κοιτούσε προς τα κάτω? Βοήθεια. Α, έκλεισε το φως! Έχει κλείσει το φως. Τι πρέπει να κάνω? Παιδιά! Παιδιά! Φοβάμαι ότι είναι εδώ. Εδώ μέσα. Στην ντουλάπα. Πού είναι? Πάλι εδώ αυτό. Τι κάνει? Κάτι κρύβει εδώ μέσα. Hey. Δεν μπορώ να πάω κάτω. Εγώ ήμουνα. Έχει κλείσει όλο το σπίτι. Δια. Γιατί έτσι? Μη γαμιάσαι. Hey. Αυτό είναι μπαλκονό. Εδώ. Δεν ήταν πόρτα. Ήταν παράθυρο. Ωι! Ανατρίχασα! Δεν μπορώ. Έσβησε το φως της κουζίνας. Είναι εδώ. Είναι μαζί μου. Τι κάνει, παίζει μαζί μου ρε? Τρέχει με στο σπίτι και χύνει τα φώτα. Παιδιά, έχει αρχίσει να γίνεται σκατά, παιδιά. Πολύ σκατά. Το κάνει επίτηδες να πηγαίνω να ανάβω τα φώτα και να μου κάνει jumpscare.
Σταμάτα να κλείνεις τα φώτα. Τι θες? Τι θες? Τι πρέπει να κάνω? Αλήθεια, τι πρέπει να κάνω? Ξαναπάω πάνω. Πήγαινε πάλι στις βιβλιοθήκες. Κάτω. Ναι. Όπα! Μισό λεπτό λίγο. Αυτά δεν ήταν εδώ. Τι λέει? Fallen. Τι είναι? Ποιο? Κάτι έγινε, ναι, στο χωριό. Ναι, τέλος πάντων. Almost 3 years ago. Αυτό ήθελε την εφημερίδα. Τώρα? Τι, πάλι πάνω? Hey! Δεν θέλω να ανοίξω την πόρτα. Εκεί, πίσω. Τι είναι αυτό εδώ? Τα έκανα αυτά. Πάνω. Αριστερά. Πάτα το. Ω, κρυφό. Κρυφό περασματάκι. What's behind? Μάγκα μου, έχει και υπόγειο. Ή δεν τα έδωγα αυτά πριν το διαλέξω το παιχνίδι. Κάτι. Πώς? Δώσ' μου κάτι. Τι κάνει? Σοκολάτι μάλλον. Τι είναι αυτό? Mia is no longer entirely human. Her body looks as if it was burned. She says it hurts every day, but she's alive. Όπα ρε. Άρα πρέπει να βρούμε άλλα 2 τέτοια. My husband is gone. He sacrificed himself. Be my beloved Jay. Κέκ, κάτι. Άρα πρέπει να πάμε να βρούμε άλλα 2 τέτοια. Ανθρωπάκια. Δεν έχω άλλα τέτοια για βουντού. Πάμε πάλι πάνω. Έχουμε να βρούμε άλλα 2 βουντού και έχουμε να βρούμε άλλο ένα νούμερο για τον κωδικό. 4 κάτι 519. Περίμενε, πάμε μια πάλι στο δωμάτιο πάνω.
πάνω βρήκαμε το πεντάρι. Εδώ. Δεν ανοίγει ακόμα. Πεντάρι είναι 4 κάτι 519. Άλλο ένα νούμερο θέλουμε. Και αυτά τα βουντού από ό,τι φαίνεται είναι χρήσιμα. Μας λείπονται άλλα 2. Εδώ έχει ένα backpack. Όχι. Κάνω κάτι. Αυτό δεν θα έλεγε. Βρήκαμε το 9, το είπαμε. Ένα νούμερο, αλλά μπορεί να είναι στο... πρέπει να είναι στο άλλο δωμάτιο. Αυτό το δωμάτιο σίγουρα είναι στο αυτό το δωμάτιο. Κάτι θέλει τώρα να κάνουμε. Την ντουλάπα πριν που έκανε έτσι κόλπα. Δεν ξέρω. Προφανώς κάτω είναι η δουλειά. Να βγω έξω. Πάλι εδώ κάτω. Δεν ήξερα τι ανοίγουν. Α, έχει κι άλλα το πουλάκι μου εδώ. Δεν το είχα βρει αυτό, δεν πρόκειται να το διαβάσω. You better understand the history of burning witches at the stake. Το γάτο όμως την έχω χάσει τώρα. Κάτσε μισό λεπτό λίγο. Εδώ. Ποιο? Dresser. Δεν γυρνάει. Dresser. What? Αυτό? Έχει take. What is happening to my daughter's skin? She's changing, she's completely changing. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά? Ναι, αλλά δεν έχω άλλο βουντού να βάλω κάτω. Ούτε άλλο νούμερο για να ανοίξω το λουκέτο εκεί. Έξω δεν βγαίνω. Όπα, τι είναι αυτό? Το έχουμε. 4 4 4 5 1 9. Πού ήταν αυτό? Εδώ. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Το δες? Το έχεις δει? Μαλάκα, τι λες? Τι λες?
Το κάψε. Ξέρω τι είναι, ρίχτω να τελειώνουμε. Armchair. Εκεί γιατί είναι σκοτεινά. Άμα το κέρατος. Πρέπει να πάω σε armchair. Σε ποια? Μαλάκες, γίνεται χειρότερο. Πάει. Δεν ήπιαμε. Κάτω λογικά είναι το armchair. Δεν υπάρχει περίπτωση τέτοια. Κάτω αυτή η μία είναι αυτή. Παιδιά, είναι το μικρό, η μία. Η μία θα μας πάει τώρα. 3 και 1. Κάτσε και θα δεις. Armchair. Αχ! Αυτή εδώ θα λέει. Armchair τι? Oh shit. I had to hide this message so the old lady from the forest wouldn't find it. Be careful with her. This is the reason all the bad things happened. My mom says it's because of that witch I am the way I am. And that because of her, Dad left. Παιδιά. Πού πήγε? I think I should look for her. Πρέπει να βγω έξω. Look for Mia. Η Mia μας γάμισε πριν λίγο. Γιατί που είναι ο κωδικός να βάλω αυτό? Μια χαρά προχωράμε χωρίς αυτές τις μαλακίες. Να μείνει έξω η Mia άμα θέλει. Πρέπει να πάω έξω, Μπορείς να κοιτάς να κλείσεις τα μάτια μου? Παιδιά, δεν μπορώ. Προς τα πού πήγε τουλάχιστον? Πού πήγε? Η Μία. Προς τα πού πρέπει να πάω? Έκανε save. Φίλε. Είσαι φίλος ή δεν είσαι του διαβόλου πράγματα? Πού πρέπει να πάω? Μία, σε παρακαλώ κορίτσι μου. Μία, μας γαμάνε, Μία. Ω! Με έκλεισαν τα ράντι. Ήρθαν εδώ. Δεν με αφήνουν να περάσω. Φίλε. Δεν με αφήνουνε. Φίλε, γιατί φίλε? Τι κάνει? Λύκ εδώ λιαχτάδο, τι γίνεται εδώ μέσα ρε? Ακόμα λέει look for Mia. Έφυγαν τα ράντι όμως. Τι σημαίνει αυτό? Δεν μπορώ να πάω παραπέρα εδώ με τα... Φίλε. Γιατί δεν με αφήνεις άλλο? Μου άνοιξε μονοπάτι. Παιδιά.
κάνει αυτή! Ποιο house! Πάλι έξω βγήκα! Μαλάκες, τι ζω ρε μαλάκα. I need to lock the main and the garden door quickly. Άσε με ντε. Την κλείδωσε αυτήν. Ναι. Τώρα. Τι κάνουμε τώρα? Τον κωδικό. Να πάω. Να βάλω. Το φώτο το δεύτερο. Μαλάκες. Μαλάκες, εδώ είναι. Εδώ είναι. Καριόλα. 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 Τι κάνει? Παιδιά. Τα έχει γαμίσει όλα ρε. Ω παλάκα μου. Φως. Φώτα. Τι γίνεται? Πρέπει να κάτω να αφήσω το βοντό, Ο στόχος μου είναι να μαζέψω και τα 3. Αυτό πρέπει να γίνει. Και τελειώνει το game. Τι γαμίσω την ξεκολλιάρα αυτή. Άφησε το βοντό και ηρέμησε τώρα. Δεν κάνει κάτι. Τι κάνει? Δεν το ξέρω. Ο γάτος είναι πάλι εδώ. Ω μάγκα! Παιδιά! Τι κάνω? Βοήθεια! Τέλος! Ωρε φίλε! Τον ήπιαμε φίλε! Τι κάνουμε? Πήγαινε εκεί που έχει φως. Πρέπει να ανάψει τα κεριά. Πώς είσαι ρε παιδιά τώρα? Ωρε φίλε! Φίλε, τι κάνω? Καλό! Μάγκες, δεν βλέπω τίποτα, μόνο με τα κεριά λέει. Δεν έχει άλλα. Εδώ κάτι λέει, εδώ. Εδώ είναι. Έχω γίνει μουσχεμα. We're burnt at the stake, however. Τι κάτσω θα διαβάσω τώρα μαλακίες τώρα. Και τι κάνουμε? Τι κάνουμε, αλήθεια, τι κάνω? Τι κάνω? Τι κάνω?
Ωραία φίλε. Τι με κάνετε ρε παιδιά. Αυτό με το κωδικό που ήτανε. Έχω ξεχάσει το κωδικό. Όχι, μαλακιά έγινε. Πώς θα παίξω εγώ έτσι τώρα. Εδώ με τα 5α και τα σατανικά πράγματα. Γιατί τόση έμφαση εδώ στο μπάνιο. Χριστέ μου, τι τραβάω. Τι τραβάω. Ο καψερός. Πήγες πάνω. Τώρα είμαι στο δεύτερο όροφο. Το ξέρα. Το ξέρω τι αυτό μου το πες. Όχι, δεν το έχω δει. Το ξέρω. Εδώ είναι ακόμα αυτό το μαλάξιμο. Κι άλλο, το τρίτο. Μακές. Μαλάκα. Πάρ' το. Σου γαμίσω μωρή κάμπια. Δούσου στο διάλο μωρή γάμου. Την πουτάνα μου μαλακισμένη. Πού φεύγω μωρέ. Αυτό εδώ και δεν ανοίγει ακόμα. Αυτό τι είναι. Έχει κεριά εδώ. Τι είναι, τι είπες. Α, τίποτα. Δεν. Τίποτα, πήγαινα στο αυτό. Θα μας γαμίσει. Δεν βλέπω τίποτα. Θα μας γαμίσει. Τι ήταν αυτό. Εδώ. Τι έκανε. Το κλειδί από την πόρτα, την κλειστή. Το κλειδί από την πόρτα είναι. Μαλάκες, τον ήπιαμε. Παιδιά. Ωρε φίλε. Ωρε. Παιδιά, θα μας γαμίσει τώρα που θα πηγαίνουμε πάνω, Γεμίσαμε 5α όλο το σπίτι, δεν ήταν έτσι πριν. Παιδιά. Εδώ είναι η πουτάνα. Φίλε. Ωρε φίλε. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Every time Mia steps a few feet away from the house, it loses consciousness. We don't take her anywhere because we fear she'll die. Μαλάκες, τι γίνεται εδώ μέσα, ρε. Τι κάνω τώρα. Τι κάνω. Παίζω Ouija. As you can see, my mom is trying everything just to help me and lift the curse. She has even spoken with spirits. At least that's what she believes. Although it's my dad who sacrificed the most. I miss him. Δεν παίζω Ouija. Τι κάνω εγώ εδώ μέσα τώρα. Γιατί ήρθα μέχρι εδώ. Τι κάνω.
κάνω! Έχω κάνει και να την άναψα. Πάτε το. Τα άναψα. Αυτό που σου έβγαλε, πάτε το. Ποιο? Τι κάνει? Τι κάνει ρε? Secret και άλλη πόρτα? Μαλάκα μου. Τι είναι αυτό? Μαλάκα. Παιδιά, τι είναι όλα αυτά εδώ? Νομίζω είναι κωδικός. Έχεις το... Α. Ωραία, περίμενε. 4 5 1 9. There is hope. The curse can be lifted. Αλήθεια. Τώρα θα παίξω. Τώρα παίζω κουίτσα. Παιδιά, νομίζω ότι παίζω κουίτσα. Τι ήταν αυτό? Όχι. Παίζω κουίτσα με τη γριά ρε φίλε αυτή νομίζω. Νομίζω ότι παίζω κουίτσα με αυτή. Μαλάκα να τη. Τι κάνω? Τι πρέπει να κάνω? Τι λέει? Τι είπε? On on any... Δεν καταλαβαίνω. Μου γράφει κάτι λέξη. On one. One ways. One. You. One ways. One which. Ways. Wish. Και τώρα τι πατάω? Yes. No. Τι κάνω? Τι? Ποιος? Πέρασε ένα μικρό. Αλήθεια. Γιατί μου έγραψε One Wish. Το μικρό τι είναι? Εγώ τι είμαι? Έχω γίνει μουσκεμα, το υπόσχομαι, δεν κάνω πλάκα καθόλου. Μιλάω πάρα πολύ σοβαρά. Άρα κάτω. Είναι εδώ. Μαλάξεις, κάτι είναι εδώ. Εδώ είναι! Να το. Τι κάνει? Δεν βλέπω. Πού πήγε? Πού πήγε? Δεν θέλω. Ξεκόλλα το κεφάλι σου. Πού πήγε? Πού πήγε? Ο γάτος. Τώρα δεν μπορώ να τον ακουμπήσω το γάτο. Πριν τον έκανα. Πού πήγε μικρή? Νομίζω εκεί που δεν θες να πάω. Το υπόγειο. Πήγε κάτω το καριόλι, Πήγε κάτω το καριόλι.
το καριολί, Θα μας γαμίσει τώρα το καριολί. Να το. Μαλάκα, τι είναι έτσι. Τι πρέπει να κάνουμε. Έλα, ήρθα, χαμίσου, ήρθα, χαμίσου. Τι θες. Mom said I should ask you about this in a poem, so I wrote one. I see your fervent wish to flee. Alas, I comprehend, yet grieve. One wish fulfill and soon you'll see all shall unravel, clear believe. What the fuck? Gather crimson blooms, trail the wounds to where my father's grave abides, lay flower there as kindness should my course forbids, my soul abides. What? Will you fulfill this one wish of mine? Will you take flowers to my dad's grave? Και γιατί είσαι έτσι. Εγώ τι πρέπει. Μην με κοιτάς εμένα έτσι. Take them to the girl's father's grave. Ποιο? Ποια take? Ποια take? Αυτά. Όχι. Σου λέει. Take, find red flowers. Άρα πρέπει να πάω έξω. Εγώ το έχω πει να βάζετε λουλοδί στο σπίτι, θέλετε. Δεν μπορούσε να έχει εδώ red flower. Πού να πάω έξω, είναι η καρδιά. Ω, είναι εδώ η πουτάνα! Είναι εδώ, μαλάκα! Τραβάω, Χριστέ μου. Τραβάω, Χριστέ μου. Πού πάω, πού? Εδώ θέλει, έξω, Κάπου είναι, παιδιά, κάπου το κλείδωσα, δεν ξέρω. Κάπου κλείδωσα πριν, δεν βλέπω. Τι να κάνω. Φακό. Φακό. Μπροστά σου είναι. Ποιο μωρέ. Ο φακός. Ποιος φακός. Γιατί μου τον έδωσε. Κλασικά, press F for flashlight. Πού είναι τα λουλούδια, έχεις δει λίγο? Πες μου σε παρακαλώ. Είναι. Αυτά. Πόσα θέλεις? Για να με έφερες εδώ. Και πού είναι ο Grave, να πούμε, του πατέρα σου, να πούμε. Πού είναι το Grave? Βαράνε leak εδώ, η γριά εδώ έξω μας. Αμάει. Πού είναι, πού είναι, πού είναι? Δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις? Τι ξέρεις? Ποιο είναι το Grave? Δεν ξέρω αν πάω σωστά. Εγώ βλέπω λάμπες εδώ και πάω. Με βγάζει έξω από ένα φράχτη. Και μετά? Τώρα είναι ανοιχτά, δεν έχω τι να πού να πάω. Τι είναι? Βγήκα από ένα φράχτη. Και μετά πού πάω μετά το φράχτη? Είναι φούλο ανοιχτό. Ευθεία. Δεξιά. Ναι. Αριστερά. Ναι. Πήγαινε. Πού? Πήγαινε. Θα σε βγάλει δρόμο. Η καριόλα εννοείς? Όχι. Δεν ξέρω πού να πάω. Θα δώσω. Follow the forest path to Mia's father. Ποιο είναι το path? Εδώ. Τι, πήγαινε. Πού είναι? Ακολούθησέ το. Ουρλιάζουν εδώ. Άρα καλά πας. Με γαμάνε εδώ. Θα το βρεις. Τι είναι αυτό? Ορίστε. Γιατί κάνει save? Με πήδηξαν. Find the grave in the forest. Αυτός. Εδώ. Δώσ' το. Light the candles.
As dawn breaks and shadows flee, the curse transfers set both souls free. In tied up crate. Δεν τα ανάψω όλα. To lift the curse from one soul, two must make a pledge, one giving life, the other the curse they'll heads. Και τώρα? Τα κάνεις όλα. Place flower. In the vase. Εδώ. Στο άλλο. Τι ήρθαμε εδώ. Τώρα τι. I don't feel well. Mia's wish fulfilled as promised. I don't feel well. Μας πήρε παιδιά. Πεθαίνουμε εμείς για να... My skin, I feel it's burning. What's happening to me? Τέλος. Oi! To lift the curse from one soul, two must make a pledge, one giving life, the other the curse they'll held. A written vow to aid, with desire fulfilled, 1 minute spent at night in the cursed bound house child. As dawn breaks and shadow flee, the curse transfers to see both souls free. Νομίζω αυτά είναι που διαβάσαμε. A soul given, a soul embraced in the dance of fate, curse intertwine like night and day, intertwine like fate. The witch bears witness as time flows like verse, when the magic ritual fulfills, and the curse dissipates in the hand's gentle traverse. Ναι. Αυτό, like you probably guessed, I agreed to lift Mia's curse, and Mia returned to being a normal girl. Her mom just left with her. Congratulations on your courage and sacrifice, young man. Τέλεια! Μπράβο! I agreed to lift the curse only if I received 2 souls in exchange for 1. For the first, I demanded a sacrifice of life. Mia's father committed suicide. I accepted this sacrifice, however the second person must take on the curse. There's a written contract on the table which you signed yourself. You sealed it by spending the night in the same house as the cursed person and fulfilling one of their wishes. Άψογα. As the undersigned, I affirm my willingness to aid Mia. Her charities pose no difficulty to me. I am equipped to manage them and assume responsibility in return for this service. I am to receive compassion. Τι θα γίνει με τα γράμματα? I accept this sacrifice. From now on, your soul is mine. You become cursed. You will never die, but your body will slowly turn into ashes and dust. You will experience slowly throughout eternity what I experienced when I was burned at the stake as a young witch in 1492. Μάλιστα. Αυτό είναι. And thank you for playing. Έχει κι άλλο. Grid stays home. Γιατί κάτι μου λέει εμένα αυτό. Για περίμενε. Αρχικά. Πούντο. Θες να γυρίσεις εδώ εσύ? Όχι. Τώρα με θυμήθηκες λέει. 7 ώρες μετά. Δεν σου το είπα εγώ. Τι 40 λεπτά τέτοιο. Θα το πάω εγώ χάλια. Δεν θέλει μάλλον να το κάνει τώρα. Εντάξει, έγινε αδερφούλη μου.
Thank you, the end. Και το χρόνο. Great stays home. Το πόδο μπορώ να το πατήσω. Πού πήγες? Πού πήγες, φίλε? Στο λευκό πάτο. Πώς το έκανε πριν? Λοιπόν, θα το βγάλω φωτογραφία και θα το ψάξω μετά. Γιατί το μνήμη μου τώρα είναι σκατά. Όταν exit, ωραιότατο. Ωραιότατο. Α, εδώ το έβγαλε. Μισό λεπτάκι. Κάτσε να δώσω εικόνα και σε αυτό, δεν. Αυτό είναι το άλλο game, λέει. Που έχει... Όπα, ρε! Τι γίνεται εδώ? Τι λες? Και περνάει μέσα από αυτά. Όπα, ρε! Κι άλλη μάγισσα. Πάλι έτσι στο σπίτι, έτσι ξύλινο και τέτοια. Στο ίδιο στυλάκι μένετε. Αυτό. Οκ. Α, το πάτησα πάντως. Είναι το μόνο σίγουρο. Πάει γι' αυτό. Βάλουμε και διαμαντιάκια. Ωραία. Για να μην κλείσουμε έτσι γρήγορα. Μια ώρα. Βάλουμε και 2 διαμαντιάκια φασμοφόβια. Πάμε. Πρέπει ένα όμως. Το δικαιώμαι. Έτσι. Έτσι. Να λέμε όλα κι όλα. Έλεγε αυτά τα διαόλια θα χάσω και θα φύγουμε. Θα το βάλω beginner. Δεν ξέρω, θα δούμε τώρα. Έλα, να πάρει μπροστά. Εδώ είμαστε. Πού βλέπεις τα τέτοια? Single player αρχικά. Τι είναι το Amateur και το... Περίμενε. Professional Nightmare Insanity. Α! Εδώ. Τι? Όχι. Στο Professional. Να χάσω πιο εύκολα. Ωραία, μόνο αυτό. Ένα. Να ξέρεις. Περίμενε να πάμε να δούμε τα αντικείμενα λίγο τώρα. Τι έχουμε βάλει και τι όχι. Λοιπόν. Έχω βάλει τέτοιο, δεν θυμάμαι. Αυτό το spirit box που γαμάει. Αυτό το UV, αν και πρέπει να το έχω. Σταυρό δεν ξέρω, έχω πάρε 2. Και το head. Εδώ είναι ξεκλειδωμένα. Αυτά είναι ξεκλειδωμένα. Κλειδωμένα έχουν λουκέτο. Ναι. Αυτά που είναι εννοείται. Πέρα εδώ κανένα 2, 3, 4. Πέρα ένα παραμπόλικ, πέρα λίγο αλατάκι. Πέρα τα όλα αυτά από ένα. Πέρα και τα τρίποδα.
Καμερούλα. Βάλε δύο να υπάρχουν. Motion sensor. Βάλε από όλα αυτά. Βάλε μία βιντεοκάμερα, δύο. Θερμόμετρο αναγκαστικά δεν έχουμε άλλο. Δεν τα έχω... Εδώ... Ας αυτό. Εντάξει, ό,τι είναι. 15 τέτοια θέλω, Τα πήρα τώρα. Πρέπει να πάω να τα προσθέσω τώρα εδώ. Για πάντα το πρώτο βελάκι. Εδώ, να το, αυτό τώρα το... Όσα πήρα. Πρέπει να είχα πάρει κι άλλα από άλλη φορά. Και δεν το είχα ξεχάσει. Τώρα τα προσθέτουμε όλα. Όχι. Αυτή είναι. Όλα. Κρυιά όλα. Βιντεοκάμερα. Είχα. Οκ. Ένα θερμόμετρο. Άρα αυτό. Ωραία. Τα βάλαμε, έτσι. Τα πήρε. Γεμάτο. Ωραία. Τώρα, διαλέγουμε σπίτι. Να βάλω ένα ράτμο. Όχι βέβαια, ούτε καν. Ούτε καν εδώ. Τάγκ λίγο. Έτσι, μικρούλες, δεν πειράζει τώρα. Θέλει και start. Όχι. Δεν υπάρχει αυτό που λες. Λοιπόν. Εννοείται πάντοτε. Ο φακός ο κανονικός είναι αυτός. Όχι. Τι όχι. Ναι, δεν έχεις το θέμα. Να κάνω, αυτό έχω τώρα. Ναι, εντάξει, δεν είναι τέλος. Πάμε, δεν περάσαμε. EMF. Θέλουμε EMF. Φωτογραφία. Έγινε, αδερφούλη μου. Είσαι γίγαντα. Repel the ghost with an instant with while it's chasing someone. Με τέτοιο. Τον ήπιαμε. Πώς το λένε αυτόν? Bradley Gaze. Δεν είμαστε σίγουροι σε ποιον απαντάει. Καλά, θα περάσουμε τέλεια εδώ πέρα. Σε νοιάζει, μόνος σου είσαι. Καλά, ναι. Έγινε. Εδώ μωρέ. Εσύ δεν μιλάς. Δεν αφήσεις ώρα έτσι. Δεν τρέπεσαι. Αυτό έβαλα, να σου πω δεν παίζεις εσύ. Ξέχασα ότι αυτό είναι αυτό. Δεν μπορεί να είναι συνήθως εδώ που σε είχα ξαναβρει. Κι άλλη φορά. Hey! Πας. Άκουσα πόρτα. Αυτή αριστερά είναι. Αυτή. Αυτή. Άντε μάγκα, εδώ είναι ο μπρο. Περιπολίες βαρά, εδώ, ακούστε. Ας το είμαι. Έλα, καλά ήταν η πρώτη γύρα, έτσι. Καλά δεν ήτανε. Να κάνω 4 τσιγάρα. Δεν ήταν καλά. Εντάξει, εντάξει, ναι, το πήγα εντάξει. Λοιπόν, παίρνουμε αλατάκι, παίρνουμε θερμομετράκι. Να έχω το φακό. Κάναμε τη πρώτα. Θέλω και αυτό. Θα ξανάρθω. Σε τώρα. Σταμάτα.
Τι κάνουμε, άμα ξεκινήσει τώρα εδώ? Αυτά. Μόνο ένα κάνει αυτό. 3. Νομίζω. Α, 2. Έχει. Κάτσε. Ναι. Ωπα, και δεν φαίνεται κιόλας. Ωπα, κατεβαίνει. Ουε. Κατέβαινε, μου φαίνεται εμένα. Κάμερα. Όχι πια. Και μίλα. Πετάει πράγματα, το ακούς? Περνάνε ρεύανα. Τι σημαίνει αυτό? Δεν ξέρω να γνωρίζω φαντάσματα από έτσι. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό πετάει. Δοκιμάζονται ανακλαστικά. Τα πρέπει να τα χάσω εκείνη την ώρα, να ξέρεις. Πάτησε. Σφίσαμε. Γιατί? Για να δεις αν έχει ώρα. Δεν έχει. Βάλει την κάμερα πάνω στο γυρισμένο. Εδώ. Βάλει και εδώ. Η ΕΜΕΠ έχει. Η ΕΜΕΠ έχει. Τεσάρι. Τι να κάνω? Πώς κάνει? Are you here? Όχι, με το V δεν κάνει. Are you here? Τι λες ρε μαλάκα? Να σου χάμισω. Πού το πας? Πλάκα μου κάνεις τώρα, έτσι. Γιατί πρέπει να το αφήσεις στη θέση του. Σπίτι. Α, όχι Revenant, Poltergeist. Δεν έχουμε πεντάρι MF. Ξέρω ότι είναι Poltergeist. Πού πας με αυτά? Δεν πρέπει άμα κάνει. Ναι, να θα το δεις. Αλλά η φωτογραφία εννοείς? Να βγάλω τη φωτογραφική? Όχι, να πάρεις τα υπόλοιπα για να δεις αν έχεις κάνει στα Πήρα το writing. Το μάου. Να τα αφήσεις αυτά τώρα, λες? Τις πάρεις τα μάου. Δεν πειράζει. Πάρε το μάου. Πάρε. Δεν θα παίξω άλλο δωμάτιο, είναι το μόνο σίγουρο. Δεν έχω γίνει ήδη χάλια. Φεύγω. Είσαι σίγουρος ότι έχει τεσσάρι? Έχει τεσσάρι. Πήρες. Ναι, να το δω. 3 κιόλας. Κοίτα τη θερμοκρασία. Δεν πιάνεται. Κοίτα και στα παράθυρα. Βοήθεια! Τι ξέχασα κάτι? Όχι, το άφησα και το writing. Έχω γίνει μουσική, μα δεν μπορώ, δεν αντέχω. Εντάξει.
Αυτό. Αυτό είναι Dodge. Ποιος είναι? Αυτό? Και αυτό αλλά τι είναι? Τι είναι αυτό? Α, είναι τα Sanity. Δεν έχω τίποτα. Ποιο είναι το Dodge? Μην το λες και το ξαναλες. Το κοίταξες μόλις. Αυτό. Μόνο αυτό έμεινε τώρα. Υπάρχει μια κάμερα, μπορεί να το φτάνει. Τι βαίνουμε, θα μας πηδήξετε τώρα. Θα βγει έξω κάνει χάν. Όχι. Wow, my God! Εσύ στο EMF. Το EMF. Όχι, δεν είναι. Δεν μας έχει γαμίσει αυτή εδώ τώρα. Εγώ είμαι σίγουρη την υπόλοιπη. Δεν είναι κάνει ούτε τέτοιο. Είναι. Σαν να έχει finger εκεί. Ας το κάτω. Ανοιχτό. Πού να δω. Γάμω το κέρατό σου. Δεν έχει τίποτα το γαμίδι. Λοιπόν, δεν έχει ούτε freezing. Τώρα δεν είναι καλή ώρα να το πάρω το μπουρδέλο. Να έχω κανένα δυο. Δεν παίρνει άλλο, έχω την κάμερα. 43. Να πάρω τέτοια εδώ, μήπως θα εμφανιστεί χωρίς να μας κάνει χάν. Να πας να ψάξεις το πατέρα, το κείμενο και να ανοίξεις την πόρτα στο κόλλο για να παίρνεις να φύγεις. Να πάω να ψάχνω στο καταραμένο το κείμενο και να ανοίξω. Πόρτα για το κόλλο. Για να πας να έχεις 100 σάνι. Κατουστάρισα. Πού έχεις την είδηση εδώ, καταραμένο? Τι έγινε, γιατί πέταξε εδώ? Τα γάμισε όλα εδώ. Μαλακιά λες να φέρω πράγματα εδώ. Και πάτε λίγο το τζι, το μέρο του κατάστημα. Ghosts. Όχι βρε. Εκεί που πατάς τα στοιχεία. Α, μπορώ. Ναι, αλλά έσβησα EMF και freezing. Ναι. Δεν ξέκαρε το τετράδιο. Πήγαινε. Πέταξε παντού. Ναι. Έχει πατήσει και στα δύο του με ξελάτια. Έγραψε. Hearts. Έχουμε ghost writing. Για δες τι στοιχεία έχει το poltergeist. Περίμενε, όχι εδώ. Νομίζω Όχι μέσα στο σπίτι. δεν πατώ ούτε. Ναι. Το ultra. Να έχει Το ultra πώς το παίρνεις? Το mauve είναι. Πού να έχει? Πρέπει να πάω να το πάρω να φέρω εδώ. Μέχρι εδώ. Έξω, εδώ δεν έχει να πιάσει, είναι τις πόρτες μου. Ναι, εδώ την πόρτα αυτή, ναι. Πάρτε. Άμα αφήσεις κάτι. Ωραία, πώς... Ας
Να αφήσεις την κάμερα. Και άμα τι θέλουμε. Να βρες πρώτα. Τι. Βρες πρώτα τι είναι. Ωραία, πες με λίγο που έχει τέτοιο. Αντικειμενό. Πήγαινε. Όλο μέσα. Λοιπόν. Εκεί. Εδώ έχει μόνο τον καθρέφτη, αν τον έχει αριστερά, έχει. Όχι. Πού, πες μου. Αριστερά, αριστερά. Εδώ. Όχι, δεν έχει καθρέφτη. Όχι, πήγε. Ανοίγει πόρτες αυτή η πουτάνα όμως. Πόρτα. Τι έξω. Θα δω το sanity και να... 95. Μήπως να αφήσω αυτό, να πάω να πάρω το... Να πάρω το μόβ, το φακό. Άσου. Και αυτά βγάλει τα φωτογραφία. Α. Γιατί να μην τα πιάσει. Δεν σε πιάσει. Α, όχι. Το έχει πιάσει την κεράκι. Πάμε να βρούμε το αντικείμενο. Να πάρω το τέτοιο να δούμε πρώτα. Εδώ. Πάρε. Αυτό. Να το! Ναι. Βράδυ. Άσο, δεν πειράζει. Σου είπα πολύ τέτοια στιγμή. Δεν θέλω για άλλο. Τι? Δεν θέλω για άλλο δωμάτιο. Αφού θες να βγάλεις φωτογραφία. Δεν θέλω. Το αντικείμενο. Καταραμένο. Να βγάλω τη φωτογραφία του αντικείμενο. Ωραία, γάμο το κερατό μου. Καταρχάς βγάλε τι είναι. Το κάναμε αυτό. Poker guys. Οκ. Ωραία, πες μου πού πάω για το αντικείμενο, γιατί εγώ μπαίνω μέσα και ερχόνομαι, Ωραία. δεν μου λες που να πάω. Περίμενε. Να θυμηθώ. Το χέρι είναι στο σκρίνιο στο σαλόνι. Το ούτζα είναι κάτω στο υπόγειο. Τι άλλο έχει. Το καθρέφτη δεν έχει. Κάρτες, νομίζω οι κάρτες είναι όπως μπαίνεις. Όχι. Οι κάρτες πρέπει να είναι πάνω στο τραπεζάκι. Στο Ωραία, σαλόνι. πάμε ένα-ένα. Στο σαλόνι τι έχει. Νομίζω τις κάρτες. Το βουντού δεν θυμάμαι τώρα. Για δες. Όχι, δεν έχει. Α, για πήγαινε στο άλλο δίπλα εκεί. Όχι, δεν έχει κάρτα. Άλλο. Πήγαινε κάτω στο υπόγειο. Αριστερά. Ναι. Το βουντού δεν θυμάμαι. Δεξιά, πίσω. Το ουτζάκι. Πού? Όχι, δεν έχει, εκεί δεν το έχει πάνω στο τραπεζάκι. Εδώ πάνω. Ναι, δεν το έχει. Άρα ούτε εδώ. Όχι. Τώρα. Τώρα πήγαινε στην τραπεζαρία. Ωραία. Εδώ στο screen. Δεξιά. Αυτό. Όχι, τι χέρι έχει. Το βουντού έχει πάνω. Δεν μπορεί τι να κάνει, το κάνει τώρα που ξέρω πως θα το κάνουμε γύρω-γύρω εδώ. Να το βγάλω μια φωτογραφία και να φύγω. Για πήγαινε, άνοιξε. Δεν είναι παραμένω. Για πήγαινε. Άνοιξε και το τέτοιο θες. Τα φώτα. Πού είναι, ποιο είναι. Στο πίσω. Είσαι το πίσω. Το βουντού σε τέτοια πραγματάκια δεν είναι. Στην τουλάπη σε τέτοια δεν Ναι, είναι. αλλά δεν θα πάνε σε τα μάτια. Πετάει ακόμα πράγματα να ξέρεις. Πού? Από εκεί είναι ακόμα. Α.
Έλα εδώ μία γρήγορα. Δικήτα με μία. Εδώ μία που τα κάνω μία. Όχι, εκεί δεν είναι. Που έχω φως ακόμα. Μπάνιο. Όχι, όχι, όχι. Αυτό τι είναι εδώ? Όχι, βρε. Πού αλλού? Γιατί έχει κάτι σε όλα. Με γάμισε. Μου κλείσε φώτα, να ξέρεις. Ναι, σου ρίχνει το σάμι. Μου γάμισε, ήταν τυρινό μου τώρα. Δεν θυμάμαι που είναι, περίμενε. Εντάξει είμαι ακόμα. Λέγαμε ότι κερατώσω. Τι είναι αυτό? Αυτό φαίνεται την κάμερα. Δεν πες να βγάλεις το φωτογραφία. Πώς το κουνάς? Δεν το κουνάς, είναι μια άλλη κάμερα. Αλλά παπάρια. Ωραία, από όλο μπορεί να είναι εκεί μέσα. Πολύ έτσι. Να το κλείσω να φύγω το. Που είναι το φωτό. Τώρα το θυμήθηκα. Σε αυτά τα δωμάτια που είναι αυτά. Άρα ούτε. Πήγε. Έστω, δεν πειράζει. Εντάξει. Bone. Κόκαλο έχει. Πού? Πού έχει το Σε όλο το γαμμένο? σπίτι, δεν είναι συγκεκριμένο. Καλά και δεν κάναμε τα... αυτά. Εντάξει, μας έδωσε 12 για τις φώτα. Πρέπει να βάλω. Πάτα μια πάνω στο φως. Όχι, όχι! Πού? Το professional, δεν ξέρω τι κάνει. Εδώ, professional profile σου άκουσα εγώ. Θέλω και εγώ τι λέει. Είναι δεν ξέρω. Τι? Όχι. Όχι. 5.000 λέει αυτό. Βάλα. Α, μπράβο. Στο ζάρι. Το ζάρι. Όχι, κατανοώ.
Τι σημαίνει αυτό? Δίπλα. Εδώ. Ωραία. Εδώ αλλάζεις ό,τι δεν σου αρέσει. Α. Sanity drain speed. Δηλαδή. The rate your sanity decreases while stood in the dark. Πόσο γρήγορα πέφτει όταν είναι σκοτάδι. Νομίζω να πάει κι άλλο κάτω. Όχι, όχι. Όχι. Πάει κι άλλο πάνω. Πήγαινε στο πάνω. Να, αλλά σου πέφτει το report. Α, οκ. Πάτα στο post. Είναι το ίδιο. Οκ. Ωραία. Να μην αλλάζει το μάτι. Ωραία, και το contract. Τι. Να, Αυτό είναι τα δευτερόλεπτα που μας αφήνει μέχρι να ψάξω δωμάτιο και τέτοια. δεν έχει. Νομίζω... Πόσο διάστημα περνάει που να κάνει χάντα από το που θα να κάνει. Α. Αυτό. Ναι. Αυτό ήταν. Θα σε κλείσω και κάνουμε κανένα δυο μαζί. Μόνο η. Ωραία λοιπόν. Κάτσε εγώ να χαμηλώσω εδώ. Να πάω εδώ. Ορίστε. Έβγαλε και ένα δωμάτιο στο Βασοφόβια. Μόνος μου. Χωρίς ομάδα κύριε. Έτσι. Παρόλο το χέσιμο που φέγα στο πρώτο. Και είναι το πράγμα μου δείχνει τα πόδια μου τη βλαμμένη τη μάγισσα. Δηλαδή για όνομα. Για όνομα μου αυτήν. Έλεος. Αυτό ήταν για σήμερα παιδάκια. Μπορεί να παίξουμε κανένα δύο δωματιάκια μέσα έτσι για σμίσιμο. Ανανεώνουμε μάλλον για την επόμενη πόσο έχει. 3 το μηνός. 4. Ναι, πιστεύω πως την επόμενη εβδομάδα. Την επόμενη Πέμπτη. So, we'll see you next week. Like ya.